Πηγαίνει τώρα. Mike. Είναι η αδερφή μου στο γυμνάσιο, στο Βρέπανο, ρε. Και με ουσιαστικά και αρκετά μαλακίες το ξέρω. Δεν μου ξέρω. Είπα να δει από τον αδερφό σου που είπα σημαία. Τον είδες, ρε μαλακά. Πρώτη φορά βρήκε να έρθει στην ώρα το λεωφορείο. Δεν μπορείς να ρίξεις πέτρες να το δω κι εγώ. Ναι, θέλω να μου το δώσεις. Ή έχεις πολλές το κάτω. Το βιντεοκάμερα. Να σου πω, περαστές στον υπολογιστή του Τάκη και θα μου το δώσει μαζί με τα υπόλοιπα πράγματα. Εντάξει. Μια φορά έχει μπράδερ στην Ευρωπόλα. Ρε Μιχάλη, πότε θα σου κάνω τα υπόλοιπα, ναι. Ρε Μάικ, Πάλι κανένα προσωπική, μπράβο και κανένα βίντεο. Μπράβο, δέκτα. Εμένα με δείχνει την τηλεόραση. Άρα όχι μάμα να πάμε σπίτι. Ναι, την προηγούμενη φορά Στέφανος, γιατί είναι Γαλλία, στείλαμε εκεί ρε, επειδή χάθηκε ρε. Και τι έκανε, είμαστε υπόγραφο. Ο Παραγγέλης είναι στρεσάντη, να μας πω και ξυπνένει κάπως. Και τι έκανε ρε, το βουτέξα και έλεγε, μαλάκα γκέι. Αυτό ρε, και κρατάταν εκεί ρε, μαλάκα γκέι. Έλα πυρίσω το πολύ ρε. Όταν παίρνεις την πύρα και είναι να κάτσει η ρετσίνα και ξαναπάς να ανακατεύεις άλλο ποτό, Μπα, τα λέμε ρε. Θεό τράβεις και με το πουζούκι. Αυτό το φίλο.